να σας πω ότι έχουν ξεπηδήσει παιδιά από τα καλοκαιρινά camp της Χανθ. Σκεφτείτε ότι πριν από λιγότερο από ένα μήνα, μία αθλήτρια της επιτραπέζης αντισφαιρίσης του πινκ-πονγκ της Χανθ, η οποία είχε πρωτογνωρίσει τη Χανθ από τα Sports Camp, έτσι γνώρισε το πινκ-πονγκ, αναδείχθηκε βαλκανιονίκης, η Κατερίνα Παπαλέξη, πριν από ένα μήνα. Δηλαδή, πόσο μεγαλύτερη χαρά για μας και για τους προπονητές και για όλο τον οργανισμό να βλέπουμε παιδιά να ανδρώνονται, να αγαλουχούνται αθλητικά και να φτάνουν σε τέτοιο επίπεδο σε μεγάλες διοργανώσεις. Θα ήθελα λίγο να αναφερθούμε και στις ηλικίες, διότι ξεκινάτε από αρκετά μικρή ηλικία, ξεκινούν οι δράσεις και πιάνετε και την εφηβεία. Λίγο να απομακρύνουμε και τα παιδιά από τις οθόνες, θα το συζητήσουμε λίγο αργότερα αυτό. Η αλήθεια είναι ότι στα καλοκαιρινά κάμπ δεχόμαστε παιδιά από 4 ετών. Το ίδιο όμως συμβαίνει στα περισσότερα από τα αθλήματα και κατά τη διάρκεια του χειμώνα, σε όλη την αγωνιστική δράση. Νομίζω ότι σε κάποια, παράδειγμα στην κολύμβηση, ξεκινάνε από πιο μικρά. Στα μαχητικά αθλήματα και στο ποδόσφαιρο από πιο μικρά. Ίσως σε κάποια αθλήματα που είναι πιο δύσκολο και λόγω ύψους και λόγω ωριμότητας να ανταπεξέλθουν, ξεκινάνε στα 6 ή στα 7. Πάντως θεωρώ ότι αυτό που προσπαθούμε εμείς στη Χανθ είναι με τον πλουραλισμό των αθλημάτων να μπορεί το παιδί να δοκιμάσει, να μην έρθει μόνο για ένα άθλημα. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και στο Sports Camp, να δοκιμάσει, να δει τι του ταιριάζει, να μάθει, να δει τα αθλήματα, να τα γνωρίσει. Και το νούμερο ένα είναι να έχουμε εξειδικευμένους προπονητές με παιδαγωγούς πάνω απ' όλα, γιατί αυτοί είναι που θα εμπνεύσουν και τα παιδιά να συνεχίσουν και να αναπτύξουν, όπως είπατε, το ταλέντο τους, να βελτιώσουν τις δυνατότητές τους και σίγουρα να προστατεύσουν τη σωματική τους υγεία μακριά από πολλές ώρες στην οθόνη ή στις συσκευές. Εκεί επιτρέπονται τα κινητά, όση ώρα είναι στο camp, φαντάζομαι όχι. Νομίζω ότι είναι γνωστό στους πάντες ότι όπως και στις κατασκηνώσεις της Χανθ. Το θυμάμαι και αυτό είχαμε κάνει συζήτηση σχετικά με αυτό και νομίζω ότι είναι και πολύ θετικό. Δηλαδή το να είναι ένα παιδί μακριά από την οθόνη, πόσες ώρες είναι στο camp, 5, 6, 7, τόσες ώρες λιγότερες στο κινητό, στην οθόνη. Μα έχουμε καταλήξει όλοι να νομίζουμε ότι όταν το παιδί κάπου δεν θα έχει το κινητό, ότι θα έχει κάποια έλλειψη. Δυστυχώς η πραγματικότητα δεν είναι αυτή. Η πραγματικότητα είναι το παιδί να μην έχει το κινητό, να είναι στις δραστηριότητες, να διασκεδάζει, να παίζει, να κοινωνικοποιείται. Για μας δηλαδή στις κατασκηνώσεις της Χανθ δεν είναι περίεργο το ότι τα παιδιά δεν έχουν τα κινητά, ούτε οι μικροί ούτε οι μεγάλοι. Αυτό είναι το φυσιολογικό και το ίδιο και στα αθλήματα, το ίδιο και στα καλοκαιρινά προγράμματα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία ανάγκη. Ο γονέας ξέρει, θα το φέρει σε ασφαλές περιβάλλον, ξέρει την ώρα που θα το φέρει, αν χρειαστεί θα επικοινωνήσει με το τμήμα της Χανθ, ξέρει τι ώρα θα το πάρει, οπότε μας το εμπιστεύεται και το παιδί νομίζω δεν έχει ανάγκη το κινητό του. Και το θετικό είναι ότι υπάρχουν και πολλές επιλογές συνολικά πόσα αθλήματα μπορεί να δοκιμάσει το παιδί στις εγκαταστάσεις σας. Συνολικά στα καλοκαιρινά προγράμματα δοκιμάζει 15 αθλήματα. Σκεφτείτε αθλήματα υγρού στοιχείου όπως είναι η κολύμβηση, το πόλο, μαχητικά αθλήματα, τα εκβοντό, τζούντο, αθλήματα ρακέτας, το τένις, το πινκ-πονγκ, σκουός και φυσικά ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, χάντμπολ. Γενικώς του παρουσιάζουμε 15 αθλήματα και σιγά σιγά προσπαθούμε να το μοιήσουμε σε ό,τι στο καθένα αρέσει ή σε ό,τι βλέπουμε ότι έχει και κλείσει. Το πρόβλημα θα είναι αν του αρέσουν όλα τα αθλήματα του παιδιού, γιατί συνήθως ενθουσιάζονται τα πιτσιρίκια σε μικρότερες ηλικίες. Εννοώ, σε ό,τι αφορά τώρα τα υπόλοιπα εκπαιδευτικά προγράμματα που κάνετε, γιατί δεν μιλάμε μόνο για αθλήματα. Ναι. Τα τελευταία χρόνια προσπαθούμε να προσφέρουμε, να παρέχουμε στα παιδιά κάποια ουσιαστικά σεμινάρια που βοηθούν πραγματικά στην καθημερινότητά τους. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι ότι κάνουμε σεμινάρια πρώτων βοηθειών. Σήμερα δηλαδή αυτή τη στιγμή που μιλάμε, σε μία από τις αίθουσές μας πραγματοποιείται σεμινάριο πρώτων βοηθειών. Φέρνουμε με πολύ καλή συνεργασία, φέρνουμε στελέχη της τροχέας και μαθαίνουν στα παιδιά τους κανόνες οδικής συμπεριφοράς, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δυστυχώς ακούμε πάρα πολλά δυστυχήματα και ατυχήματα, όπως και συμπεριφορά που πρέπει να έχουν και στο αυτοκίνητο και σαν πεζί. Έρχονται από την πυροσβεστική και τους μαθαίνουν πώς να αντιμετωπίζουν έκτακτες καταστάσεις, σεισμός, μακριά από εδώ, φωτιά, οτιδήποτε μπορεί να συμβεί σε ένα παιδί και να χρειαστεί να δράσει από μόνο του ή ακόμη και να βοηθήσει κάποιον. Να βάλουμε μια ανατελεία γιατί έχει πάει στα παιχνίδια για να δούμε λίγο την εικόνα και τον ενθουσιασμό που υπάρχει εκεί στις εγκαταστάσεις.